Θα ήθελα να σας δείξω πως κάνουμε το εμβόλιο της ευλογίας για τα καναρίνια. Καταρχήν έχουμε το εμβόλιο το Poolvac Pet Canary, το οποίο συνήθως εμβολιάζουμε 150 πουλιά περίπου για όσοι έχουν τον ανάλογο αριθμό. Είναι δύο συστατικών, το ένα είναι υγρό και το άλλο είναι σε μορφή σκόνης. Αυτά τα δύο, αφού ανοίξουμε τα καπάκια, τοποθετούμε το ένα με τη βοήθεια μιας σύρικας που μας την παρέχει το εμβόλιο. Τοποθετούμε το υγρό μέσα στη σκόνη, στο δεύτερο μπουκαλάκι δηλαδή, βλέπουμε εδώ, και το αναμειγνύουμε πάρα πολύ καλά. Μετά με τη βοήθεια της σύρικας παίρνουμε το υγρό από μέσα. Εγώ προσωπικά το παίρνω με τη σύρικα που είπαμε την έχει μέσα στο κουτάκι και το τοποθετώ σε ένα σταθερό μέρος. Κάπως έτσι. Γιατί συνήθως τα καναρίνια τα εμβολιάζω μόνος μου, οπότε προσπαθώ να διευκολύνω λίγο την κατάσταση και τη ζωή μου. Μετά, μέσα στο κουτάκι έχει και μία βελόνα. Αυτή είναι διπλή. Εμείς δεν χρειάζεται να χρησιμοποιήσουμε τη διπλή. Σπάμε τη μία, την έχω σπάσει ήδη εδώ, βλέπουμε, γιατί έχω ξεκινήσει τη διαδικασία του εμβολιασμού. Οπότε με τη μία βελόνα, όπως την έχουμε, αυτή έχει μια πολύ μικρή εγκοπή. Φαντάζομαι δεν φαίνεται πολύ καλά στο βίντεο. Έχει μια πάρα πολύ μικρή εγκοπή. Αυτή την εγκοπή, όπως έχω τη σύριγγα έτσι εδώ ανάποδα, και είμαστε στο σταθερό μέρος, μην μας πέσει, γιατί είναι και λίγο ακριβούτσικο το εμβόλιο, οπότε δεν είναι να έχουμε απώλειες. Την βουτάμε μέσα και μετά κάνουμε τον εμβολιασμό στο καναρίνι. Στο επόμενο βιντεάκι θα σας δείξω πώς γίνεται ο εμβολιασμός.